Το μυστικό των μετώσεων. Τι είναι οι μετώσες? Φανταστείτε έναν πίθηκο που θέλει να ξεκινήσει μια αυτοκρατορία μπανάνας, αλλά δεν έχει ούτε ένα ευρώ στην τσέπη. Προσπάθησε να ληστέψει την τράπεζα, αλλά απέτυχε παταγωδώς. Τι κάνει τώρα? Ζητάει λεφτά από τους πλούσιους πυθίκους της ζούγκλας, με αντάλλαγμα ένα μικρό κομμάτι από την επιχείρησή του. Αυτό ακριβώς, φίλες και φίλοι, ονομάζεται μετοχή. Επένδυση και μέρισματα. Με τα νέα λεφτά στην τσέπη, ο πίθηκος πρέπει να κρατηθεί και να μην αγοράσει Λαμποργκίνι, πρέπει να επενδύσει σε περισσότερα δέντρα για να μεγαλώσει η επιχείρηση και να έρθει το τρελό κέρδος. Και οι επενδυτές, αυτοί παίρνουν το μερίδιό τους από τα κέρδη, τα λεγόμενα μερίσματα. Έτσι, όλοι οι πίθηκοι βγαίνουν κερδισμένοι. Μετώσες ενάντιον μερίδιων. Προσοχή όμως, οι μετοχές και τα μερίδια δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Σκεφτείτε το έτσι. Αν η μετοχή είναι το δέντρο μπανάνας, τα μερίδια είναι οι ίδιες οι μπανάνες πάνω σε αυτό. Όσες περισσότερες μετοχές αγοράζεις, τόσα περισσότερα μερίδια παίρνεις και τόσο μεγαλύτερο μέρος της επιχείρησής σου ανήκει. Οι τύποι των μετώσεων. Όπως και οι πίθηκοι, έτσι και οι μετοχές διαφέρουν. Οι μετοχές από μεγάλες εταιρείες πυθίκων είναι σταθερές και σίγουρες. Οι πίθηκοι τις λένε blue chip μετοχές. Από την άλλη, οι μικρές νέες εταιρείες έχουν υψηλό ρίσκο και τις λένε penny stocks. Η αγόρα του ταύρου και της αρκούδας. Το χρηματιστήριο είναι το μέρος όπου όλοι οι πίθηκοι αγοράζουν και πουλάνε το μέλλον τους. Όταν οι τιμές ανεβαίνουν, έχουμε την αγορά του ταύρου και όλοι είναι χαρούμενοι. Αλλά όταν οι τιμές πέφτουν, έχουμε την αγορά της αρκούδας και ο πανικός κυριεύει τη ζούγκλα. Τα χρηματιστηριακά κεφαλαία. Μερικές μετοχές θέλουν παρέα για να νιώθουν ασφάλεια. Και αυτό λέγεται κεφάλαιο ή fund. Για παράδειγμα, το S&P 500 αποτελείται από τις 500 μεγαλύτερες εταιρείες της ζούγκλας. Θεωρείται καλή επένδυση χαμηλού ρίσκου, εκτός αν μπλέξουν οι πίθηκοι πολιτικοί. Hedge funds για πλουσίους. Υπάρχουν και τα hedge funds που μπορούν να φέρουν τρελά λεφτά, αλλά έχουν τεράστιο ρίσκο να τα χάσεις όλα. Αυτά δεν είναι για τον καθημερινό πίθηκο, μόνο οι πολύ πλούσιοι μπορούν να επενδύσουν εκεί. Τα κεφάλαια αυτά αποκτούν αξία μόνο όταν οι μετοχές μέσα σε αυτά ανεβαίνουν. Γιατί αλλάζουν οι τιμές? Η τιμή μιας μετοχής μπορεί να εκτοξευθεί ή να καταρρεύσει για πολλούς λόγους. Αν υπάρχει μεγάλη ζήτηση για μπανάνες, η τιμή ανεβαίνει. Αν ο πίθηκος φάει όλες τις μπανάνες μόνος του, η τιμή πέφτει. Ακόμα και οι ειδήσεις για μυστικά σχέδια των πυθίκων μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Προσοχή, όχι συμβουλή. Και μην ξεχνάτε το πιο σημαντικό απ' όλα. Αυτό το βίντεο δεν αποτελεί οικονομική συμβουλή. Σας παρακαλώ, μην κάνετε μήνυση στον πίθηκο.